Σε ένα τέτοιο παιχνίδι οι λεπτομέρειες κρίνουν τα πάντα και όταν οι λεπτομέρειες είναι διαιτητικές αποφάσεις, η κουβέντα ανοίγει. ΠΑΟΚ Παναθηναϊκός λοιπόν με διαιτητή του Φωτιά. Πάμε να δούμε αν η διαιτησία του στάθηκε στο ύψος της. Φάση πρώτη λοιπόν με τον Κοντούρη να κάνει τάκλιν από πίσω στον Τάισον. Ο διαιτητής έδωσε φάουλ υπέρ του ΠΑΟΚ, όμως εδώ θα δούμε ότι ο παίκτης του Παναθηναϊκού βρίσκει την μπάλα και κακώς καταλογίζεται φάουλ εις βάρος του. Δεύτερη φάση με το Μεϊτέ να κάνει φάουλ στον Τετέι, το οποίο όμως δεν καταλογίζεται από τον διαιτητή. Θα δούμε σε επανάληψη ότι ο Μεϊτέ δεν έχει πρόθεση να πάει πάνω στην μπάλα και εσπευσμένα πάει πάνω στον αντίπαλό του, οπότε είναι ένα φάουλ που κακώς δεν δίνεται. Τρίτη φάση και έχουμε ένα πάτημα του Καλάμπρια στο δεξί πόδι του Τάισον και ο διαιτητής δικαίως θα σφυρίξει φάουλ υπέρ του ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Στην τέταρτη αυτή φάση θα δούμε τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ να επιχειρεί ένα ανάποδο ψαλίδι, το οποίο όμως θα θεωρηθεί επικίνδυνο παίξιμο και σωστά ο διαιτητής θα σφυρίξει φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Στη φάση αυτή δεν υπάρχει ενδεχόμενο κίτρινης ή κόκκινης κάρτας, καθώς για καλή τύχη και των δύο ποδοσφαιριστών ο Μπάμπα θα βρει την μπάλα και όχι το κεφάλι του παίχτη του Παναθηναϊκού. Στο συγκεκριμένο μαρκάρισμα ο Τετέι θα σπρώξει με τον ακόνοντο του Ζίβκοβιτς και σωστά ο διαιτητής θα δώσει φάουλ υπέρ του ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Σε αυτήν εδώ τη φάση θα δούμε τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ να χτυπάει με τις τάπες στον ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού. Ο διαιτητής θα σφυρίξει φάουλ και θα δώσει κίτρινη κάρτα στον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Όμως το παίξιμο αυτό είναι πολύ επικίνδυνο και το VAR θα έπρεπε να επέμβει στη συγκεκριμένη φάση ώστε να δοθεί κόκκινη κάρτα στον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Στη συγκεκριμένη φάση ο διαιτητής έδωσε ένα πλάγιο υπέρ της ομάδας του ΠΑΟΚ. Όμως βλέπουμε ότι δεν υφίσταται κάτι τέτοιο διότι ο μόνος παίκτης που βρίσκει την μπάλα είναι ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ, οπότε θα έπρεπε να δοθεί πλάγιο υπέρ του Παναθηναϊκού. Εδώ θα δούμε τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ να ανατρέπει τον ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού, όμως ο διαιτητής δεν έδωσε κάποιο φάουλ στη συγκεκριμένη φάση, θεωρώντας πως ο παίκτης του ΠΑΟΚ βρίσκει την μπάλα, κάτι που είναι λάθος και θα έπρεπε να δοθεί φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Σε αυτή τη φάση ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού ανατρέπει τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ κόβοντας του την αντεπίθεση και σωστά λοιπόν ο διαιτητής θα δώσει φάουλ αλλά και την κίτρινη κάρτα στον παίκτη του Παναθηναϊκού. Εδώ θα δούμε τον ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού να κρατάει αντικανονικά τον παίκτη του ΠΑΟΚ και δικαίως ο διαιτητής θα σφυρίξει φάουλ και επειδή μιλάμε για ένα παρατεταμένο κράτημα σωστά θα δώσει και την κίτρινη κάρτα. Σε αυτή τη φάση βλέπουμε τον παίκτη του Παναθηναϊκού να τσιμπάει την μπάλα και τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ να του κάνει ένα τάκλιν. Ο διαιτητής σωστά θα δώσει φάουλ σε αυτή τη φάση και θα έπρεπε να δώσει και την κίτρινη κάρτα στον παίκτη του ΠΑΟΚ διότι κόβει υποσχόμενη επίθεση του Παναθηναϊκού. Στην τελευταία φάση για σήμερα βλέπουμε τον Γιακουμάκη να κάνει ένα τάκλιν από πίσω στο Ντουμπά. Ο διαιτητής εδώ δεν θα δώσει κάποιο φάουλ, εν αντιθέσει θα δώσει πλάγιο υπέρ του ΠΑΟΚ. Η απόφαση αυτή είναι λανθασμένη διότι υπάρχει φάουλ του Γιακουμάκη πάνω στο Ντουμπά και κίτρινη κάρτα η οποία δεν δίνεται. Σε ένα τέτοιο παιχνίδι κάθε απόφαση μετράει. Το αν ήταν σωστή ή λανθασμένη το συζητάμε εδώ. Περιμένω και τη δική σου άποψη κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe. Στο σφύριγμα η απόφαση κρίνεται. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.